πρέπει να δώσουμε απάντηση και η κυβέρνηση, αλλά θα έλεγα και όλο το πολιτικό σύστημα και όλη η ελληνική κοινωνία, με μια στρατηγικά σχεδιασμένη στροφή προς την παραγωγή διεθνώς ανταγωνιστικών προϊόντων και υπηρεσιών, ούτως ώστε να μπορέσουμε να οικοδομήσουμε υγιείς θέσεις εργασίας, να μην αναπαράγουμε τα σφάλματα του παρελθόντος, θέσεις εργασίας οι οποίες θα μπορούν να αποδώσουν και να έχουν μια βιωσιμότητα σε βάθος χρόνου. Η ελληνική οικονομία εδώ και πολλά χρόνια έχει χάσει το παραγωγικό της μοντέλο. Δεν μπορούμε να επιστρέψουμε στο παρελθόν μιας ελληνικής οικονομίας στηριγμένης στο φτηνό μεροκάματο. Πρέπει να πάμε προς το μέλλον και το μέλλον είναι νέες θέσεις εργασίας σε τομείς όπου θα υπάρχει τεχνολογική καινοτομία και όπου θα υπάρχει ένταση κεφαλαίου και τεχνολογίας. Βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση γιατί η κυβέρνηση δεν ξέρει τι πρέπει να κάνει. Ελπίζει και κάνει και σπασμωδικές κινήσεις όπως η ανάμειξη του συντάγματος, του καινούριου, του εκλογικού νόμου. Πράγματα τα οποία είναι καλό να συζητηθούν, αλλά στον καιρό τους. Αυτή τη στιγμή προέχει να δημιουργηθούν εργασίες, δουλειές. Άρα, τι εμποδίζει τις δουλειές, το φορολογικό σύστημα το οποίο δολοφονεί τους ανθρώπους που κάνουν επιχειρήσεις, τα βάρη της διοίκησης, τα οποία οτιδήποτε πρέπει να κάνεις για τη δουλειά σου πρέπει να περάσεις από θεούς και δαιμόνους, πολλές φορές και με το αζημίωτο. Και το τρίτο είναι ότι σε ένα πολιτικό σκηνικό, το οποίο κάθε τόσο χωριζόμαστε ανάμεσα σε μενουμευρόπηδες και οχιδάδες, μέσα σε προδότες και λιγότερο προδότες, αυτό δεν δίνει μια προοπτική σε αυτή την οικονομία, γιατί ο άνθρωπος φοβάται. Γιατί να έρθει στην Ελλάδα να βάλει τα λεφτά του? Όλα τα Βαλκάνια είναι δίπλα, η Κύπρος, οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Ανταγωνιζόμαστε 180 χώρες του πλανήτη. Άρα πρέπει να προσφέρουμε σταθερό πολιτικό πλαίσιο, σταθερή φορολογία και δυνατόν πολύ μικρότερη και απαλλαγή από όλα τα βάρη τα διοικητικά. Μπορούμε να τα κάνουμε αυτά. Δεν είναι 10, είναι 3. Ας κάνουμε αυτά τα 3 και μετά θα μιλήσουμε και για το Σύνταγμα και για την αριστερά και για τα πάντα.